κιόλας. Για τη ραντεβού τηλεφώνησε τώρα. Στο 090 63 63 663 62 743 44 45 46 82 12 53 007 87 13 23 523. Σε περιμένω. Το ξέχασα ο μαλάκας. Έλα, μωρό, εγώ είμαι. Ποιος είσαι? Ο Γαμάο. Ποιος είσαι? Εγώ είμαι, ρε παιδί μου. Πες μου πώς είσαι. Τι πώς είμαι, καλά μωρό θα πάθεις, είσαι ασφαλισμένος ιστορικά. Όχι, δεν μου κολλάνε τα ένσημα. Θα στα κολλήσω εγώ όλα απόψε. Πες μου πώς είσαι. Λοιπόν, άκου, μάτια φοβερά. Βλέπεις φυσικά και δεν τα βάφω. Γερέκου στο τετράγωνο. Μύτη. Μύτη, ας έχω κάτι ρουθούνια. Ρουφάω τις γκόμενες σαν απορροφητήρας. Μωρό, μ' ακούς ή με γράφεις? Πες μου κι άλλα, πες μου κι άλλα. Σε έφτιαξα, Ναι, πολύ. Άκου, έχω κάτι χιλιάρες, να. Σαν οπελάστρα. Δόντια. Δόντια, καλά για τα δόντια δεν το συζητάω. Φοβερή αμαξοστοιχεία, Intercity. Αυτιά. Λαγάνες, όταν φυσάει από πίσω βαράνε παλαμάκια. Στήθος. Στήθος, πυκνή και σγουρή τρίχα σαν θάμνος. Ρίχνεις πέτρα και πετάγεται φίδι. Μπράτσα. Μπράτσα. Τα ποντίκια, αντί για κολόνια βάζω ποντικοφάρμακο. Πες μου κι άλλα, φτιάξε με, φτιάξε με. Από κόλλο, καλά, κολοφαρδία μου δεν λέγεται. Πόδι. Άσε, από πόδι η λάσκαρη στα νιάτα της. Μωρό, έχεις δει τον Ντάλλας? Αχ, ναι. Ίδιος θορύβες είμαι. Με τρελαίνεις. Μωρό, έχεις δει εκείνη τη φοβερή διαφήμιση με εκείνο τον Google με τα μαύρα γυαλιά που πίνει η Μαρτίνη? Για να καταλάβεις πώς είναι. Πώς είσαι. Κι εγώ Μαρτίνη πίνω. Πες μου κι άλλα, πες μου κι άλλα, μ' αρέσει. Άναψα, Ναι, πολύ. Πρόσεξε μην αρπάξεις φωτιά. Θα με σβήσεις εσύ. Θα σε σβήσει το 199, το έχω ντούμπλεξ. Ό,τι πεις πυροσβέστη μου με τα κόκκινα μποτάκια. Θέλω να μου πεις για το μαλλί σου. Καλά από μαλλί καταήφη με δύο χωρίστρες. Μία άνοδος, μία κάθοδος. Έτσι και σε ρίξω στο κρεβάτι. Ρε Παναγία μου, τι έχω να σου κάνω. Τι θα μου κάνεις, τι θα μου κάνεις. Θα σε βοηθήσω να σηκωθείς. Αποστάσεις. Καλά, αποστάσεις άλλη αίσθηση. Το ντουλαπάτο το ξέρεις? Όχι. Τι σκατάδρεις, ντουλάπα σπίτι σου? Έχουμε ευτυχιζόμενοι. Το 68 το ξέρεις? Όχι, τι είναι. Είναι μια στάση πριν το 69. Να κατέβω. Όχι, θα ανέβεις και θα λαλάς αμπέρδικα. Πες μου για το επίμαχο σημείο. Καλά, περπατάω και το κλωτσάω. Το ζητάνε σε western να κάνει το λάσο. Για ξανακάνω αυτό. Δεν μπορώ. Κάπου μπήκε η ουρά. Έλα μωρά μου, σε πιστεύω. Έλα, είμαι σπίτι, σε περιμένω. Σπίτι που μένεις? Μαρούσι. Μαρούσι δεν γίνεται. Γιατί. Μέχρι καλογρέζα αυτά. Όχι.